Καλώς όρισες στην ιστορία της Ρώμης. Επεισόδιο 23. Τι πίστευαν οι Ρωμαίοι για το Μέγα Αλέξανδρο? Το σημερινό επεισόδιο αποφάσισα να είναι πιο χαλαρό και για τους μελλοντικούς ακροατές που θέλουν να δούνε τι έγινε στον πρώτο Καρχιδονιακό πόλεμο, μπορείτε να πάτε απευθείας στο επόμενο. Δεν θα χάσετε κάτι από τη συνέχεια της ιστορίας μας. Αλλά ας είμαστε ρεαλιστές. Ποιος κάθεται να δει 22 ολόκληρα επεισόδια για την ιστορία της Ρώμης και δεν θέλει να δει τι πίστευαν οι Ρωμαίοι για το Μέγα Αλέξανδρο? Γι' αυτό ας αρχίσουμε. Υποενότητα 1. Μια μικρή εισαγωγή. Λόγω του ότι συνήθως γράφω τα σενάρια κάποιες εβδομάδες νωρίτερα από ότι μετατρέπονται σε επεισόδια, μαντεύω ότι μέχρι να βγει το επεισόδιο 23 θα έχουμε πάει 500 subscribers. Οπότε σκέφτηκα να κάνω κάτι σαν εορταστικό επεισόδιο και να παρεκτραπούμε λίγο από την κανονική ροή της ιστορίας μας. Για να δούμε πώς σκεφτόντουσαν οι Ρωμαίοι ένα από τα μεγαλύτερα ερωτήματα της ιστορίας. Ένα ερώτημα αρκετά ενδιαφέρον, ιδιαίτερα για εμάς τους Έλληνες. Δηλαδή, το τι θα γινόταν εάν ο Μέγας Αλέξανδρος είχε πάει στη Δύση αντί για την Ανατολή. Και πώς θα το δούμε αυτό? Με μια πιο ελεύθερη μετάφραση και μερικά σχόλια όταν νιώσω ότι χρειάζεται από το βιβλίο 9 του Τίτου Λίβιου, που κάνει ακριβώς αυτό. Και μάλιστα, όπως θα δούμε και στη μετάφραση, το κάνει και για τον ακριβώς ίδιο λόγο που το κάνω κι εγώ. Η δημιουργία αυτών των επεισοδίων, όση ευχαρίστηση και να μου προσφέρει, παραμένει ωστόσο αρκετά απαιτητική. Ιδιαίτερα λόγω του ότι όλες μου οι πηγές είναι στα αγγλικά, μια επιλογή που έκανα για δύο λόγους. Ένα, είναι πιο προσβάσιμες, αλλά και δύο, και σημαντικότερο, θεωρώ πολύ πιο αντικειμενικές. Μιας και τις έχουν ελέγξει πιο πολλά μάτια, λόγω του ότι πολύ περισσότεροι άνθρωποι μιλάνε αγγλικά. Και σε συνδυασμό με το ότι η κανονική μου δουλειά είναι σε έναν τελείως διαφορετικό κλάδο, που δεν ανήκει καν στις ανθρωπιστικές επιστήμες, και επειδή άλλαξα και εργοδότη πρόσφατα, η τόση νέα πληροφορία πρέπει να παραδεχτώ ότι έχει γονατίσει το μυαλό και τη δημιουργικότητά μου. Οπότε όταν είχα πετύχει το απόσπασμα αυτό, το είχα σημειώσει ως ένα επεισόδιο έκτακτης ανάγκης, όταν έρθει αυτή ακριβώς η στιγμή. Έτσι δανείστηκα την ιδέα του Τίτου Λίβιου σαν μια λύση για να μου δώσω ένα μικρό διάλειμμα, αλλά ταυτόχρονα και να σας δώσω και εσάς κάτι ενδιαφέρον για να προβληματιστείτε. Αλλά αυτά για μένα. Πάω τώρα στην άκρη για να πάμε στο κυρίως θέμα. Χρονικά, αυτό το κείμενο είναι ακριβώς πριν τους δεύτερους αμνητικούς πολέμους. Ανάμεσα στο επεισόδιο 17 και 18. Και πιο συγκεκριμένα είναι οι ενότητες 17 με 19 του βιβλίου 9 του Τίτου Λίβιου. Τα οποία βιβλία, παρακαλώ διορθώστε με κάποιος εάν είμαι λάθος, για κάποιο αδιανόητο σε μένα λόγο δεν υπάρχουν καν μεταφρασμένα στα ελληνικά. Έχω βρει μόνο τα τρία πρώτα που μεταφράστηκαν μόλις το 2020. Παρόλο που παγκοσμίως είναι η προτινόμενη βιβλιογραφία σε όλα τα πανεπιστήμια που πραγματεύονται τη ρωμαϊκή ιστορία. Και θεωρούνται από όλους η βάση για το ό,τι ξέρουμε για τα πρώτα 400 χρόνια της Ρώμης. Κάτι περίεργο θα έλεγε κανείς για έναν τόπο που κατοικούταν από Ρωμαίους για πάνω από 1800 χρόνια. Αλλά ας μην επεκταθούμε παραπέρα σε αυτό. Γι' αυτό, για όσους άντεξαν να ακούσουν μέχρι εδώ, θα σας ανταμείψω με το να σας διηγηθώ ότι πίστευε ο Τίτος Λίβιος για τον Μέγα Αλέξανδρο. Και όχι μόνο. Ξεκινάμε. Υποενότητα 2. Τίτος Λίβιος. Γράφοντας αυτό το σενάριο, συνειδητοποίησα πως έχουμε κάνει τόσα επεισόδια βασισμένα στο έργο του Τίτου Λίβιου, αλλά ποτέ δεν τον συστήσαμε επίσημα. Συγγνώμη, Λίβιε, ξέρω ότι ήταν αγενές εκ μέρους μου, οπότε κάλλιο αργά παρά ποτέ. Ο Τίτος Λίβιος ήταν ευγενικής καταγωγής και γεννήθηκε το 64 ή το 59 π.Χ. στο Πατάβιο, τη σημερινή Πάντουα στην Ιταλία. Το 30 π.Χ. βρέθηκε στη Ρώμη και ενώ είναι εμφανής από το έργο του οι βαθιές του γνώσεις για την πολιτική, ποτέ του δεν προσπάθησε να γίνει πολιτικός. Και ίσως είναι και ένας από τους λόγους που δεν ξέρουμε και πολλά για τον ίδιο. Ήταν ένας άνθρωπος δηλαδή που ενώ κατάφερε τον άθλο του να γράψει ολόκληρη την ιστορία της Ρώμης, δεν έδειξε κανένα ενδιαφέρον στο να μας πει 2-3 λόγια για τον εαυτό του. Κάτι οξύμορο, όσο να πεις. Όπως επίσης ποτέ του δεν πολέμησε στο πεδίο της μάχης, γι' αυτό και στα γραπτά του, αρκετές φορές, συναντούμε πολλά πεδαριώδη λάθη για πρακτικά ζητήματα περί πολέμου. Λόγω της οικονομικής του κατάστασης, δεν χρειαζόταν κάποιο εισόδημα για να συντηρείται. Και έτσι αφιέρωσε τη ζωή του στο γράψιμο. Μετά έγινε κάπως φίλος με τον Οκταβιανό, τον μελλοντικό Αύγουστο και πρώτο αυτοκράτορα της Ρώμης.
Και κάπου τότε ήταν που αποφάσισε να γράψει ολόκληρη την ιστορία της Ρώμης, από την ίδρυσή της μέχρι και τα χρόνια του. Την κυρίως πηγή μας μέχρι στιγμής. Ένα έργο που έχερε άκρας δημοσιότητας, ακόμα και όταν ο ίδιος ήταν εν ζωή. Και επειδή γράφτηκε κατά την εποχή του Αυγούστου, είχε σκοπό να εξυψώσει το εθνικό φρόνημα των Ρωμαίων, τονίζοντας τις νίκες και τους θριάμβους τους. Τώρα μάλιστα, είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο απόσπασμα για τον Μέγα Αλέξανδρο, για να το απολαύσετε όπως ήθελε ο Τίτος Λίβιος. Εννοείται προτείνω να το ακούσετε από την αρχή, αλλά για τους ανυπόμονους ακροατές, το ζουμί της υπόθεσης, κατά την προσωπική μου άποψη, αρχίζει από την υποενότητα 4. Αρχίζω. Υποενότητα 3. Αλέξανδρος και Ρωμαίοι στρατηγοί. Είναι ολοφάνερο πως τίποτε δεν θα μπορούσε να αποξενώσει τον αναγνώστη από αυτό εδώ το έργο, από το να παρεκκλίνω, ίσως για παραπάνω πόσο θα έπρεπε, από τη χρονική πορεία των γεγονότων. Αλλά το κάνω με σκοπό για να προσφέρω ευχαρίστηση στους αναγνώστες και ψυχική ανάπαυλα στον εαυτό μου. Εμπλουτίζοντας το παρόν έργο με ποικίλη θεματολογία. Η σκέψη και μόνο για έναν μέγα βασιλέα και στρατηλάτη τόσο μεγάλης φήμης, δεν θα σας κρύψω πως γεννά συλλογισμούς, τους οποίους συχνά έχω αναπτύξει σιωπηρά μέσα μου. Και με κάνει τώρα να αναρωτηθώ ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα για το ρωμαϊκό κράτος εάν είχε ξεσπάσει πόλεμος με τον Μέγα Αλέξανδρο. Είναι φανερό ότι στον πόλεμο οι πιο ουσιώδεις παράμετροι είναι οι εξής: ο αριθμός και το θάρρος των στρατιωτών, η ικανότητα των στρατηγών τους, αλλά ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε και την τύχη. Την κυρίαρχη δύναμη σε κάθε ανθρώπινη δραστηριότητα. Με τον πόλεμο να μην αποτελεί φυσικά εξαίρεση. Και όπως και να εξεταστούν αυτές οι παράμετροι, γίνεται φανερό πως ούτε αυτός ο Μέγας Βασιλεύς δεν θα μπορούσε να ξεπεράσει τη ρωμαϊκή δύναμη. Όπως και δεν την ξεπέρασε κανένας άλλος λαός ή βασιλέας μέχρι και σήμερα. Θα ξεκινήσω με τη σύγκριση των ηγετών, κάνοντας την παραδοχή πως και φυσικά ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ένας εξαιρετικός ηγέτης. Η ιστεροφημία του, ωστόσο, ενισχύθηκε από το ότι δρούσε ουσιαστικά μόνος. Ενώ επίσης πέθανε νέος, προτού γνωρίσει κάποια κακοτυχία στην πορεία του. Ένα καλό παράδειγμα, χωρίς να αναφερθώ σε άλλους περιβόητους βασιλείς ή στρατηλάτες, ο Κύρος, τον οποίον οι Έλληνες θαυμάζουν ιδιαιτέρως, αν δεν ήταν η μακροζωία του ο κυρίως παράγοντας που τον εξέθεσε στις αλλαγές της τύχης, τότε τι ήταν? Όπως ζήσαμε κι εμείς πολύ πρόσφατα με τον Πομπείο το Μέγα. Θα εξετάσω λοιπόν τους Ρωμαίους στρατηγούς όχι στο σύνολο της ιστορίας, αλλά αυτούς που πιθανόν να ήταν οι αντίπαλοι του Αλέξανδρου, είτε ως κόνσουλ είτε ως δικτάτορες. Και αυτοί είναι οι Μάρκους Βαλέρους Κόρβους, Γκάιος Μάρκιος Ρούτουλους, Τίτους Μάνιλους Τορκουάτους, Κουίντους Πούμπλιους Φίλο, Λούκιους Παπίριους Κούρσορ, Κουίντους Φάμπιους Μάξιμους και οι δύο Ντέκιους Μούς. Μία μικρή διακοπή, τους περισσότερους τους έχουμε ήδη συναντήσει σε διάφορα επεισόδια, όπως οι δύο Ντέκιους Μούς με τα Ντεβότιο και ο Κουίντους Φάμπιους που έγινε τόσες φορές δικτάτορας και κόνσουλ. Συνεχίζω. Και ακολούθησαν και άλλοι σπουδαίοι άντρες, όπως θα ανακάλυπτε κάποια στιγμή και ο ίδιος ο Αλέξανδρος, καθώς θα αναγκαζόταν να πάει πρώτα σε πόλεμο με την Καρχιδόνα, και επειδή αυτό θα έπαιρνε αρκετό χρόνο, άρα μοιραία, όταν θα στρεφόταν μετά στη Ρώμη, θα ήταν ήδη σε πιο προχωρημένη ηλικία. Τους προαναφερόμενους Ρωμαίους αυτούς άνδρες τους διέπουν οι ίδιες έμφυτες αρετές, θάρρους και πεινοητικότητας, όπως και τον Αλέξανδρο. Ενώ η στρατιωτική πειθαρχία, μια αρετή άρρηκτα συνδεδεμένη με τη ρωμαϊκή παράδοση, είχε σε αυτό το στάδιο ήδη εξελιχθεί σε καλά ορισμένη επιστήμη, βασισμένη σε αυστηρούς κανόνες και διαδικασίες. Όσον αφορά τις ικανότητες στο πεδίο της μάχης, ο κύριος λόγος που ο Μέγας Αλέξανδρος είχε τη φήμη που είχε, ασφαλώς δεν μπορούμε να υποθέσουμε ότι ο Μάνιλος Τορκουάτους ή ο Βαλέρους Κόρβους θα είχαν κάτι να ζηλέψουν. Ειδικά από τη στιγμή που και οι δύο διέπρεψαν πρώτα ως απλοί στρατιώτες προτού αναδειχθούν σε κόνσουλ. Ούτε όμως και οι δύο Ντέκιους Μούς, οι άνδρες που αντιμετώπισαν μόνοι τους ολόκληρους στρατούς, προσφέροντας τον εαυτό τους στους θεούς του κάτω κόσμου. Αλλά ούτε και ο Παπίριος Κούρσορ, ένας άνδρας με τεράστια δύναμη και σωματική αλλά και ψυχική. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για τη Σύγκλιτο, που αποκλείεται να την ξεγελούσαν οι στρατηγικές ενός μόνου ανθρώπου. Μια Σύγκλιτος που χαρακτηρίστηκε ως συνάθρεση βασιλέων, όπως την περιέγραψε ο Κινέας στον βασιλέα του τον Πύρο. Ούτε υπήρχε σαφώς ο κίνδυνος ο Μέγας Αλέξανδρος να επιλέξει να στρατοπεδεύσει σε τοποθεσία με μεγαλύτερη ικανότητα από οποιονδήποτε από τους προαναφερόμενους. Ή για παράδειγμα, να οργανώσει καλύτερα τις γραμμές ανεφοδιασμού, να προβλέψει ενέδρες, να διαλέξει την κατάλληλη στιγμή για μάχη ή να ενισχύσει τα μετόπισθεν.
δεν θα τα έβαζε με έναν ακόμα δαρείο πλέον, όπως πιθανόν να έλεγε ο Αλέξανδρος. Τον Πέρση, που κουβαλούσε μαζί του πλήθος γυναικών και ευνούχων, ενώ ο ίδιος ήταν ντυμένος με κεντρικά ρούχα και ασήκωτο χρυσάφι, μετατρέποντας τον εαυτό του περισσότερο ως λάφυρο παρά ως αντίπαλο. Και αρκούσε απλά κάποιος να έχει την οξυδέρκεια να κοιτάξει πέρα από όλες αυτές τις ματαιότητες, ώστε να πετύχει μια σχεδόν ανέμακτη νίκη. Αν ο Αλέξανδρος ερχόταν δυτικά, θα ανακάλυπτε πως η Ιταλία ήταν εκ διαμέτρου αντίθετη με την Ινδία, την οποία διέσχισε γλεντώντας με τον μεθυσμένο στρατό του. Εδώ αντικειμενικά δεν ισχύει αυτό, αλλά δεν θέλω να διακόψω τον ερμό του Λίβιου. Υποενότα 4. Η απομυθοποίηση του Αλέξανδρου. Και επίσης, συγκρίνουμε τον Αλέξανδρο νέο, προτού του πάρουν εντελώς τα μυαλά, τα πλούτη και οι επιτυχίες. Ειδικά οι επιτυχίες στις οποίες ήταν ιδιαίτερα επιρρεπής, όπως και πολλοί άλλοι πριν τον ίδιο. Σκεφτείτε όμως πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα μετά την αλλαγή της τύχης του, και θα έλεγε κανείς και μετά την αλλαγή της ίδιας του της προσωπικότητας. Μια αλλαγή που προέκυψε από τις αλλεπάλληλες νίκες του, και όταν ο αλλαγμένος πλέον Αλέξανδρος θα ερχόταν στην Ιταλία περισσότερο ως ένας δαρείος παρά ως Αλέξανδρος, έχοντας μαζί του ένα στρατό που είχε ξεχάσει προπολού τη Μακεδονία και ήδη υιοθετούσε περσικές συνήθειες. Μου είναι δύσκολο να ξεστομίσω τέτοια λόγια για έναν τόσο μέγα βασιλέα. Αλλά θέλω να αναφέρω τον επιδεικτικό τρόπο ντυσίματος που υιοθέτησε ή την απέτησή του να τον προσκυνούν σαν Θεό. Κάτι απαράδεκτο, ακόμα και αν οι Μακεδόνες είχαν ιτηθεί, πόσο μάλλον όταν ήταν νικητές. Διστάζω επίσης να μιλήσω για τις φρικτές τιμωρίες που επέβαλε, για τους φόνους των φίλων του κατά τη διάρκεια συμποσίων ή για τους γελίους ισχυρισμούς σχετικά με την καταγωγή του. Επίσης, τι θα γινόταν αν η κλίση του προς το αλκοόλ εξελισσόταν περισσότερο, ή αν η εκδικητικότητά του χειροτέρευε. Και δεν αναφέρομαι σε όσα αμφισβητούνται από τους ιστορικούς. Δεν είναι όλα αυτά ζημιογόνα για το κύρος ενός βασιλέα? Και είμαι βέβαιος πως όσα λέω είναι αληθή, καθώς οι μόνοι που διαφωνούν είναι οι πιο αφελείς από τους Έλληνες, εκείνοι που, εάν έχουν το Θεό τους, βάζουν τους Πάρθους πάνω από τη Ρώμη. Αυτοί τολμάνε και ισχυρίζονται ότι ο ρωμαϊκός λαός δεν θα μπορούσε καν να αντέξει το τεράστιο όνομα του Αλεξάνδρου. Αν και είμαι βέβαιος ότι οι τότε Ρωμαίοι δεν θα είχαν το όνομά του καν ακουστά. Κατά τη γνώμη τους, κανένας από τους επιφανείς άντρες της Ρώμης δεν θα τολμούσε να ξεστομίζει την αλήθεια εναντίον του. Ενώ γνωρίζουμε πολύ καλά ότι στην Αθήνα, μια πόλη που καταστράφηκε από μακεδονικά όπλα, πολλοί, δημόσια και ανοιχτά, τόλμησαν να τον αμφισβητήσουν. Και μάλιστα, ενώ παραδίπλα μπροστά στα μάτια τους, ακόμα σιγοκαίανε τα ερείπια στη Θήβα. Όσο και αξιοθαύμαστα κι αν ήταν τα επιτεύγματά του, παραμένουν τα επιτεύγματα ενός και μόνου ανθρώπου, συσσωρευμένα μέσα σε κάτι περισσότερο από μια δεκαετία επιτυχιών. Υπάρχουν κάποιοι που θαυμάζουν τον Αλέξανδρο με το επιχείρημα πως οι Ρωμαίοι, μολονότι δεν ιτήθηκαν ποτέ σε πόλεμο, έχασαν αρκετές φορές σε μεμονωμένες μάχες, ενώ εκείνος δεν γνώρισε ποτέ την ήττα σε καμία μάχη. Δεν αντιλαμβάνονται όμως ότι συγκρίνουν τα επιτεύγματα ενός ανθρώπου, και μάλιστα πολύ νέου, με εκείνα ενός ολόκληρου λαού, που πολεμούσε ήδη επί 400 χρόνια. Όταν έχουμε περισσότερες γενιές στη μία πλευρά από τη χρόνια στην άλλη, γιατί μας ακούγεται παράξενο όταν μέσα σε τόσους αιώνες η εύνοια της τύχης άλλαξε περισσότερες φορές από ότι σε μια περίοδο μόλις 13 ετών? Δεν θα ήταν πιο δίκαιο να συγκριθεί η τύχη ενός ανθρώπου με ενός άλλου? Πόσους Ρωμαίους στρατιλάτες θα μπορούσα να αναφέρω που δεν έχασαν ποτέ ούτε μία μάχη? Υπάρχουν αμέτρητοι κόνσουλ και δικτάτορες που δεν έδωσαν στο ρωμαϊκό λαό ούτε ένα λόγο για να αμφισβητήσει ούτε το θάρρος αλλά ούτε και την τύχη τους. Και πρέπει να θεωρούμε αυτούς τους άνδρες πιο αξιοθαύμαστους ακόμη και από τον Αλέξανδρο και από οποιονδήποτε άλλο μονάρχη. Μερικοί έγιναν δικτάτορες για μόλις 10 ή 20 μέρες και κανείς δεν έγινε κόνσουλ για περισσότερο από ένα χρόνο. Ενώ πολύ συχνά αντιμετώπιζαν και θέματα με τις στρατολογήσεις τους, λόγω της αναστάτωσης που έσπερναν οι λαϊκιστές πληβοί τριβούνι, για να σεβαστούν τους νόμους και τους θεσμούς της Ρώμης. Αναγκάζονταν να φτάνουν αργά στο πεδίο της μάχης και να ανακαλούνται νωρίς για να παρευρεθούν στις εκλογές. Και συχνά η ετήσια θητεία τους έλυγε εν μέσω πολέμου. Ενώ δεν πρέπει να ξεχνάμε πως η απερισκεψία ή η κακοβουλία ενός συναδέλφου μπορούσε να υπάρξει επίσης σημαντικό εμπόδιο. Αναλάμβαναν αποστολές ήδη κακοδιαχειρισμένες από άλλους ή ηγούνταν νεοσύστατων λεγεώνων ή μονάδων με ελλειπή πειθαρχία. Οι βασιλείς αντιθέτως βρίσκονται σε πολύ διαφορετική θέση.
είναι ελεύθεροι από κάθε περιορισμό. Ελέγχουν πλήρως την κατάσταση. Και αντί να ακολουθούν τις συγκυρίες, μπορούν και διαμορφώνουν οι ίδιοι τις συνθήκες σύμφωνα με τα σχέδιά τους. Έτσι, ένας αίτητος Αλέξανδρος θα ερχόταν αντιμέτωπος με αίτητους στρατιλάτες. Όλοι τους όμως δεσμευμένοι, όπως και εκείνος, από τις ορέξεις της θεάς τύχης. Ενώ ρεαλιστικά, ο Αλέξανδρος θα βρισκόταν σε μεγαλύτερο κίνδυνο, διότι οι Μακεδόνες είχαν μόνο αυτόν. Έναν άνθρωπο εκτεθειμένο σε αμέτρητους κινδύνους. Και τον ίδιο φυσικά διατεθειμένο να ρεχτεί πίσω σε αυτούς. Από την άλλη, οι Ρωμαίοι διέθεταν πολλούς και εξίσου ικανούς στρατηγούς, και σε φήμη αλλά και σε επιτεύγματα, από τους οποίους κανένας, είτε αν ζούσε είτε αν σκοτωνόταν, δεν θα έθετε ποτέ το κράτος ολόκληρο σε κίνδυνο. Υποεννότα 5. Πώς θα ήταν μια εκστρατεία στα δυτικά. Και τέλος, μένει να συγκρίνουμε τα δύο στρατεύματα ως προς το μέγεθος, την ποιότητα και τις βοηθητικές τους μονάδες. Στην απογραφή εκείνης της εποχής βρέθηκαν 250.000 Ρωμαίοι πολίτες. Αυτό σήμαινε ότι σε περίπτωση επιστράτευσης, μαζί με τους Λατίνους συμμάχους, μπορούσαν να συγκροτηθούν 10 λεγεώνες. Εκείνα τα χρόνια, συχνά 4 ή 5 ρωμαϊκές λεγεώνες επιχειρούσαν ταυτόχρονα στην Ετρούρια, στο Σάμνιουμ και τη Λουκάνια. Πάντα μαζί εννοείται με τους πιστούς και ισχυρούς συμμάχους της Ρώμης. Από την Όστια μέχρι τους Έλληνες στα νότια, σε όλη την ακτή της Τυρινικής θάλασσας. Ο Αλέξανδρος θα διέσχιζε τη θάλασσα με όχι περισσότερους από 30.000 πεζικό και 4.000 επείς, το οποίο απαρτιζόταν κυρίως από Θεσσαλούς. Αν για κάποιο λόγο κουβαλούσε και Πέρσες, Ινδούς ή άλλους λαούς, στην πραγματικότητα θα τον ακολουθούσε πιο πολύ ένα βάρος παρά κάτι χρήσιμο. Ακόμη ένας σημαντικός παράγοντας. Οι Ρωμαίοι μπορούσαν να αναπληρώσουν τις απώλειές τους στον τόπο τους, ενώ ο Αλέξανδρος, όπως αργότερα και ο Ανίβας, θα ερχόταν αντιμέτωπος με το να βλέπει τον στρατό του να γερνά μπροστά στα μάτια του. Οι Μακεδόνες πολεμούσαν με τη στρογγυλή τους ασπίδα και τη σάρισα, ενώ οι Ρωμαίοι με τη μακρόστενη ασπίδα που προστατεύει καλύτερα το σώμα και το πολύ πιο αποτελεσματικό πύλουμ τόσο στη μάχη με σώμα, αλλά τόσο και στη ρήψη. Και οι δύο στρατοί βασίζονταν σε στρατιώτες που μένουν πειθαρχημένοι στις θέσεις τους. Αλλά η φάλαγγα δεν είχε ευελιξία και απαρτιζόταν από στρατιώτες μόνο ενός είδους. Ενώ το ρωμαϊκό μανίπουλους ήταν πιο ευέλικτο και αποτελούμενο από πολλά διαφορετικά τμήματα, τα οποία μπορούσαν εύκολα να χειραγωγηθούν αναλόγως το τι ανάγκη υπήρχε. Επιπλέον, σε ποιον άλλο στρατιώτη εκτός του Ρωμαίου μπορούμε να βρούμε τόση τεχνογνωσία στην οχύρωση και στο χτίσιμο κατασκευών, ή μεγαλύτερη αντοχή στη σκληρή δουλειά. Αν ο Αλέξανδρος έχανε μία μόνο μάχη, θα έχανε σίγουρα και ολόκληρο τον πόλεμο. Και ποιος στρατός θα μπορούσε να κάμψει τη ρωμαϊκή ισχύ, η οποία δεν λύγησε ούτε στο Καούντιουμ, αλλά ούτε και στις Κάνες. Ακόμη και αν κέρδιζε στο ξεκίνημα, στη συνέχεια θα ευχόταν να αντιμετώπιζε Πέρσες, Ινδούς ή την παρικμασμένη Ασία και θα παραδεχόταν ότι παλαιότερα πολεμούσε με γυναίκες. Κάτι τέτοιο λένε ότι δήλωσε και ο βασιλιάς Αλέξανδρος της Υπήρου, όταν πληγωμένος θανάσιμα συνέκρινε τις τύχες των εκστρατιών του νεότερου συγγενή του στην Ασία με τις δικές του. Στην πραγματικότητα, όταν σκέφτομαι τα 24 χρόνια του πολέμου μας εναντίον των Καρχιδονίων στον πρώτο Καρχιδονιακό πόλεμο, είμαι σίγουρος πως σε καμία περίπτωση η ζωή του Αλέξανδρου δεν θα έφτανε για ένα τέτοιο πόλεμο. Πέραν αυτού, οι Καρχιδόνα και οι Ρώμοι ήταν φίλοι για αιώνες. Και ίσως από φόβο για τον κοινό εχθρό, οι δύο αυτές πόλεις τόσο ισχυρές σε οπλισμό και ανθρώπινο δυναμικό, να συνασπιζόντουσαν εναντίον του, υποχρεώνοντας τον Αλέξανδρο σε έναν πόλεμο και με την Καρχιδόνα αλλά και με τη Ρώμη. Οι Ρωμαίοι άλλωστε έχουν πολεμήσει και εναντίον της Μακεδονίας. Βέβαια, όχι υπό την ηγεσία του Αλέξανδρου, ούτε όταν η μακεδονική δύναμη ήταν στο απόγειό της. Ωστόσο, αντιμετώπισαν τον Αντίοχο, τον Φίλιππο και τον Περσέα, χωρίς να υποστούν καμία ήττα και ουσιαστικά χωρίς να διατρέξουν κανέναν κίνδυνο. Ποτέ δεν πιεστήκαμε σοβαρά από το ιππικό ή το πεζικό κάποιου εχθρού, ούτε σε ουδέτερο έδαφος, ούτε ασφαλώς και σε έδαφος ευνοϊκό για εκείνους. Το μόνο που πρέπει να φοβούνται οι στρατιώτες μας είναι τα βέλη και τα δυσπρόσιτα μέρη λόγω της δυσκολίας του να φτάσουν προμήθειες. Όμως, έχουμε ήδη αποθήσει και θα αποθούμε στο μέλλον άλλους 1.000 στρατούς ισχυρότερους από το μακεδονικό του Αλεξάνδρου, εφόσον παραμένει ακέραιη η αγάπη μας για την ειρήνη και παράλληλα εννοείται φροντίζουμε για την ομόνοια μεταξύ των πολιτών μας. Και έτσι, χωρίς να λερώσω την ατμόσφαιρα που έχτισε με τόσο κόπο ο Τίτος Λίβιος, θα κλείσω εδώ αυτό το επεισόδιο. Καθώς η ανάλυση του τι ακούσατε θα χρειαζόταν τουλάχιστον ένα ακόμα ολόκληρο επεισόδιο.
Πείτε μου στα σχόλια τι σας έκανε εντύπωση και αν θέλετε να κάνω πιο συχνά τέτοιες παραδρομές στο μέλλον. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.